τώρα θα μ' αρέσει έτσι. Λοιπόν, θα είναι σύντομο το βιντεάκι. Έχω αλλάξει λάστιχα στο μηχανάκι. Παρουσίαζε ένα μικρό κοσκίνισμα, αρκετό δηλαδή, αλλά όχι τόσο όσο στα V7 185, και αυτό γιατί τα λάστιχα δεν μπήκαν σωστά, πρώτον, και δεύτερον το βουλκανιζατέρ δεν βάζουν, λέει, βαρύδια ζυγοστάθμισης στα μηχανάκια. Κακός για μένα, ένα αυτό. Δεύτερον, το λάστιχο λάστιχο, τουλάχιστον αυτά που είναι tubeless, έχουν ένα μικρό σημάδι πάνω. Το συγκεκριμένο είναι Dunlop μπρος πίσω και έχει ένα κυκλάκι κίτρινο, το οποίο είναι το ελαφρύτερο σημείο του λάστιχου και πρέπει να μπει στο βαρύτερο σημείο της ζάντας, που είναι η βαλβίδα. Το κάναμε αυτό και συνήλθε κάπως το κοσκίνισμα. Κάνει βέβαια, αλλά πολύ λίγο. Και είναι πιο normal, φαίνεται η κίνηση, είναι πιο normal. Αυτός δεν είχε κανένα σκοπό. Τέλος πάντων, ξέρω και εγώ, γιατί κρατάω με ένα χέρι οδηγάω. Αλλά τα αφήσω στα 53. Βλέπετε, να το βγάλουμε και εδώ να το δείτε. Σταμάτα τώρα. Βλέπετε, αυτό το κυκλάκι πρέπει να είναι στη βαλβίδα από κάτω, και μπρος και πίσω το ίδιο. Τι άλλο, είπαμε ότι στο προηγούμενο βίντεο 28 Οκτωβρίου γιορτάζουμε το όχι στο φασισμό και όχι την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όπως κακώς πολλοί θέλουν να λένε.
τη λήξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, γιατί η Ελλάδα έπεσε σε εμφύλιο αμέσως μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είχε εμφύλιο πόλεμο και έτσι αποφάσισαν να γιορτάσουν την επέτειο του Όκη, τον ελληνοταλικό πόλεμο. Αυτό ήταν το βιντεάκι, φίλοι μου. Σας ευχαριστώ στην άκρη.